Δεν είμαι άθεος, αυτό προσδιορίζομαι ως χριστιανός. Άκουσα για διαχωρισμό εκκλησίας-κράτους. Στις πρώτες χριστιανικές πηγές το κράτος δεν έχει καμία δουλειά με τον χριστιανισμό. Απόδοστα του Καίσαρο στο Καίσαρι και τα του Θεού το Θεό. Το ότι ο χριστιανισμός των κατακόμβων και η θρησκεία των δούλων και του περιθωρίου έγινε κρατική θρησκεία ήταν ένα έξυπνο πολιτικό σχέδιο του Μεγάλου Κωνσταντίνου, το οποίο ολοκληρώθηκε με τον Θεοδόσιο το Μέγα, ο οποίος έκανε επίσημη κρατική θρησκεία το χριστιανισμό και έτσι το κράτος προστάτευε τη θρησκεία από τους εχθρούς της, τις λεγόμενες αιρέσεις, και η θρησκεία νομιμοποιούσε στη συνείδηση των ανθρώπων την εξουσία ως ελαίο Θεού εξουσία. Και εκεί ξεκίνησε η πορνική σχέση του χριστιανισμού με την κοσμική εξουσία, κάτι που δεν έχει σχέση με τον πρώτο ευαγγελικό χαρακτήρα του χριστιανισμού. Η θρησκεία ως φαινόμενο είναι ένα ανθρώπινο πολιτισμικό κοινωνικό προϊόν, το οποίο ικανοποιεί την ανάγκη του ανθρώπου να ερμηνεύει τον κόσμο, να αναζητά απαντήσεις στα ερωτήματα από πού είμαι, ποιος είμαι, πού πηγαίνω, να προσπαθεί να εξηγήσει το παράλογο του θανάτου, να ξορκίσει το φόβο του θανάτου. Και αυτές ήταν οι πρώτες, ανάγκες που κάλυψε. Αργότερα εργαλειοποιήθηκε. Ως χριστιανός, εγώ ίδιος δεν με προσβάλλει καθόλου η εικόνα που παρουσιάζεις. Δεν με προσβάλλουν καθόλου οι πίνακες που είναι στην πινακοθήκη. Ο δικός μου Χριστός δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Δεν απειλείται ούτε από σάτυρα, δεν απειλείται ούτε από ύβρις, ούτε από βλασφημίες. Εγώ δεν λέω ότι εσύ αυτή τη στιγμή διαπράττεις κάτι τέτοιο, καταλαβαίνεις πώς το λέω. Ο Χριστός ίσα ίσα που θέλει να προβληματιζόμαστε, θέλει να σκεφτόμαστε. Δεν είχε πει το πίστευε και μία έρευνα, είχε πει ερευνάτε τας γραφάς. Σημαίνει έρευνα, ακόμα και αμφισβήτηση. Μία από τις πιο συγκλονιστικές κουβέντες που έχω ακούσει εγώ από χριστιανό είναι του Αγίου Αυγουστίνου, ο οποίος έλεγε αγάπα και κάνε ό,τι θέλεις. Από τη στιγμή που αγαπάς, κακό δεν μπορείς να κάνεις. Όταν αρχίζουμε με κατάρες, απειλές, πρησίδια, το οτιδήποτε, μόνο και μόνο γιατί απέναντί μας έχουμε κάτι το οποίο διαφωνούμε και φοβόμαστε ότι απειλεί αυτό το οποίο πιστεύουμε, κάτι δεν πάει καλά με αυτό που πιστεύουμε εμείς, με τον τρόπο που πιστεύουμε, αν θεωρούμε την πίστη μας τόσο ευάλωτη. Γιατί ως χριστιανοί θα έπρεπε να ξέρουμε ότι ούτε λέει οι πύλες του Άδη δεν μπορούν να καταρρύψουν την πίστη μας, την Εκκλησία, όπως θέλετε πείτε το. Και όταν λέω Εκκλησία με έψιλον κεφαλαίο, ως ένωση Θεού και ανθρώπων, όχι με έψιλον μικρό, ως κρατικός θεσμός. Το ερώτημά μου είναι αν δέχεστε τις γραφές στην ολότητά τους ή αν κάνετε κάποια επιλογή. Δεν κάνω καμία επιλογή. Οι γραφές του χριστιανισμού, όπως και οι γραφές κάθε θρησκείας, είναι ιστορικά κείμενα, δογματικά κείμενα, ηθικά κείμενα, λογοτεχνικά κείμενα που έχουν γράψει άνθρωποι που ανήκουν στη μία στην άλλη θρησκεία. Αυτό σας το λέω ως επιστήμονας θρησκειολόγος. Τώρα, αν θέλετε την άποψή μου ως χριστιανός, δέχομαι τη θεοπνευστία, αλλά υπό ποια έννοια? Όχι ότι ήρθε ο Θεός από πάνω και έλεγε του Ευαγγελιστή ή του συγγραφέα κάποιου βιβλίου της Αγίας Γραφής, γράψε αυτό, γράψε το άλλο. Όχι. Ένας άνθρωπος ο οποίος ζει σε ένα περιβάλλον πνευματικό, έχει συγκεκριμένες αρχές και αξίες, ακολουθεί μια διδασκαλία, θα γράψει υπό το πνεύμα αυτόν τον οποίο πιστεύει και στο περιβάλλον στο οποίο ανήκει. Αν πιστεύω στην κυριολεκτική εξιστόρηση του Αδάμ και της Εύα, προσωπικά όχι. Αν πιστεύω κυριολεκτικά σε κάποιες ιστορίες που συμβαίνουν μέσα, ότι τον Ιωνά τον κατάπιε το συνονόματό σου. Εσύ βέβαια είσαι Ιων, δεν είσαι Ιωνάς, αλλά τέλος πάντων. Όχι, δεν το πιστεύω αυτό ότι συνέβη ιστορικά. Πιστεύω όμως στο μήνυμα που στέλνουν αυτές οι ιστορίες. Και θα πω κάτι που είχε πει ένας καθηγητής μου στη θεολογική σχολή και πέσαν τότε οι μεγαλοπαπάδες να τον φάνε. Έλεγε ότι ακόμα και αν δεν υπήρχε ο Χριστός, ακόμα και αν δεν υπήρξε ποτέ, εμένα δεν με απασχολεί. Είναι πιο σημαντικά αυτά τα οποία κήρυξε παρά από την ίδια του την ύπαρξη ως ιστορικότητα σε αντιδιαστολή με την αξία του μηνύματος. Για τις επιστολές του Παύλου τι πιστεύετε? Οι επιστολές του Παύλου έχει αποδειχθεί ιστορικά
από συγκεκριμένο επιστημονικό κλάδο που λέγεται βιβλική αρχαιολογία. Είναι ειδικοί επιστήμονες ιστορικοί που ειδικεύονται στην βιβλική αρχαιολογία, δηλαδή στην αρχαιολογία που έχει να κάνει με την Ιουδαιοχριστιανική παράδοση. Έχουν αποδειχθεί κάποιες επιστολές μέσα από διασταυρώσεις ότι όντως έχουν γραφεί από τον Παύλο και κάποιες άλλες είναι υπό αμφισβήτηση. Από εκεί και πέρα, επειδή ξέρω πού μπορεί να πάει η κουβέντα, ένας άνθρωπος γράφει σύμφωνα με το ιστορικό, κοινωνικό, πολιτισμικό πλαίσιο στο οποίο ανήκει, ζει και λειτουργεί. Δεν μπορώ εγώ σήμερα με τις ιδέες που έχω στον 21ο αιώνα να βάλω ταμπέλες στον Παύλο. Ο Παύλος ήταν ένας συντηρητικός Ιουδαίος Φαρισαίος, ο οποίος έγινε χριστιανός κτλ. Και είχε τις ιδέες που είχε σύμφωνα με τις κοινωνικές αντιλήψεις της εποχής του. Τώρα, επειδή θα πάει η κουβέντα, δεν ξέρω τι θα γίνει στα σχόλια, ως προς την ομοφυλοφιλία, ο Χριστός δεν έχει μιλήσει ποτέ και πουθενά, ούτε μία φορά, καθόλου αναφερόμενο στο θέμα του έρωτα, του σεξ κτλ. Κανένας άλλος Απόστολος, όσον αφορά στην ομοφυλοφιλία, υπάρχει μία αναφορά στο Λεβιτικό, που είναι ένας κανόνας για καθαρά διοικητικούς λόγους, γιατί είχαν γύρω-γύρω τους τα εκατομμύρια τα στήφη και σου λέει τώρα, άμα δεν γεννάμε, δεν πολλαπλασιαζόμαστε, πώς θα αντιμετωπίσουμε τους πολιτικούς εχθρούς. Και υπάρχει και η προσωπική άποψη του Παύλου. Δεν ασχολείται ούτε ο Θεός, δεν έχουμε κάτι τέτοιο γραμμένο στην Αγία Γραφή, ούτε ο Χριστός έχει πει κάτι για το ποιο μπορούμε να αγαπάμε. Και το ωραίο είναι ότι όλη η χριστιανική ηθική αναλώνεται στο σεξ. Ξέρετε, οι άνθρωποι οι πολύ θρησκόληπτοι ή είναι υπερσεξουαλικοί ή είναι... Τώρα γίνομαι λίγο κουτσομπόλης, τέλος πάντων. Η πιο σημαντική ηθική διδασκαλία του χριστιανισμού είναι η κοινωνική δικαιοσύνη. Και αν κάποιος θέλει να δει πραγματικά πώς κρίνει ή πώς θα κρίνει ο Χριστός, ανάλογα τα δικά του πιστεύω, να πάει στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, 25ο κεφάλαιο, όπου ο Χριστός μιλάει ξεκάθαρα για το ποιοι κάνουν το θέλημά του και ποιοι όχι. Και μιλάει για αυτούς οι οποίοι δείχνουν αλληλεγγύη, που βοηθούν τον φτωχό, τον άστεγο, τον μετανάστη, τον πρόσφυγα, τον πεινασμένο, τον φυλακισμένο. Εγώ δεν βλέπω εκεί πουθενά να μιλάει για ερωτικούς προσανατολισμούς για ταυτότητες φύλου. Απλά επειδή πολλοί θεωρούν τον Παύλο ότι αυτά που έγραψε ήταν θεόπνευστα, όπως είπαμε και προηγουμένως, και έτσι βασίζονται πάνω σε αυτό για να θεωρήσουν ότι είναι θέσφατα εκτός από θεόπνευστα. Εκεί ήταν το ερώτημα. Και το άλλο ήταν για το Λεβιτικό, που είναι όντως κανόνες που δεν είναι μόνο για την ομοφυλοφιλία. Είναι για τις γαρίδες και για τα μεικτά υφάσματα και ένα σωρό άλλα πράγματα. Ναι, επίσης λέει να μην τρώνε κουνέλια και γουρούνια. Οι χριστιανοί γιατί τρώνε κουνέλια και γουρούνια? Αυτό είναι το ερώτημα. Εγώ προσωπικά δεν τρώω ζώο, γιατί είμαι vegan. Εγώ προσωπικά είμαι vegan, δεν τρώω ζώο. Αλλά οι άλλοι χριστιανοί, οι οποίοι τρώνε κουνέλια και γουρούνια, γιατί τα τρώνε, αφού η Παλαιά Διαθήκη λέει να μην τρώνε? Γιατί υποτίθεται ότι μετά τα άλλαξε δηλαδή, ο Παύλος και ότι μπορούν. Το ίδιο με την περιτομή. Τα καλά και συμφέροντα. Να σε ρωτήσω κάτι. Ανέβηκε ένας θρησκολόγος και μας είπε ότι στην ουσία η ομοφυλοφιλία θεωρείται πάθος και ότι ο μόνος τρόπος για να φτάσει στη θέωση είναι με το να επανερθεί στην δική σου την ύπαρξη. Δηλαδή να μετανοήσεις και να πεις ότι ναι, είναι πάθος και να μην ενδίδεις τον πειρασμό. Καταρχήν έχει σημασία τι εννοούμε όταν λέμε πάθος. Αμαρτία. Πάσχο. Αμαρτία. Πες τι σημαίνει αμαρτία? Αστοχία. Ό,τι ορίζει ο χριστιανός αμαρτία. Μπράβο. Αμαρτάνω σημαίνει αστοχό, δηλαδή χάνω το στόχο μου, χάνω τον προορισμό μου. Που είναι η θέωση. Ποιος είναι ο προορισμός μου? Η θέωση ήρθε πολύ μετά. Ο πρώτος χριστιανισμός ήταν ένα ιουδαϊκό, μεσιανικό, αποκαλυπτικό κίνημα που μιλούσε για το εδώ και τώρα και για μια βασιλεία των ουρανών, η οποία ξεκινούσε από το τώρα. Χριστός είπε, η βασιλεία των ουρανών είναι ανάμεσά σας. Δεν είπε θα έρθει κάποτε πάνω σε κάτι σύννεφα που θα παίζετε άρπες και θα είστε αγγελάκια. Και ποιος χριστιανισμός από όλους? Υπήρχαν πολλοί χριστιανισμοί. Άλλος είναι ο χριστιανισμός του Χριστού, όπου ο Χριστός μιλάει ότι όλοι είναι ένα, όλοι οι άνθρωποι είναι ίσοι. Μετά αυτό στην επόμενη αποστολική εποχή έγινε ισότητα και αγάπη και αλληλεγγύη μεταξύ χριστιανών. Και αργότερα μεταξύ ποιων χριστιανών? Των Ορθόδοξων ή των αιρετικών? Βλέπετε, τα πράγματα καθορίζονται ανάλογα από τις συνθήκες της εποχής και της κοινωνίας και τους σκοπούς της εξουσίας που ελέγχει τη συγκεκριμένη κοινωνία. Πώς διακρίνω μια αντίφαση
Από τη μία θεωρούμε ότι θα πρέπει να δούμε το κήρυγμα το χριστιανικό στο ιστορικό του πλαίσιο, που συμφωνώ σε αυτό, και από την άλλη ο χριστιανισμός διεκδικεί για τον εαυτό του ένα υπεριστορικό μήνυμα. Δηλαδή πώς από τη μία πρέπει να δούμε την ομοφυλοφιλία όπως το καταδίκαζε ο Παύλος στο ιστορικό πλαίσιο, και από την άλλη να θεωρούμε την ομοφυλοφιλία καθολικά ένα αμάρτημα. Και από την άλλη θεωρώ ότι εμένα με ενδιαφέρει η Ορθοδοξία όπως αυτή διαμορφώθηκε με τις Οικουμενικές Συνόδους, όπως αυτή διαμορφώθηκε από το κήρυγμα των πατέρων που καταδικάζει την ομοφυλοφιλία. Δηλαδή ο ιερέας που θα βγει και θα πει ότι είναι αμαρτία, δεν το παρεξηγώ, γιατί αυτό είναι το δόγμα του. Τώρα, οτιδήποτε άλλο θεωρώ ότι είναι προτεσταντικού τύπου προσαρμογές, οι οποίες δεν ξέρω αν έχουν και κάποια επίδραση στο ελληνικό περιβάλλον στο οποίο ζούμε. Οι πατέρες επίσης είχαν καταδικάσει το κέρδος από τον δανεισμό. Μια χαρά όμως έχουμε τράπεζες σήμερα στην χριστιανική κοινωνία μας. Πείτε οι πατέρες, ποιοι πατέρες και τι έλεγαν. Δηλαδή, εγώ θέλω να σας πω ότι αυτά τα οποία λέω, όταν λέω την προσωπική μου άποψη, σε καμία περίπτωση δεν διεκδικώ κάποιο αλάθητο, αφενός, και από την άλλη όταν αναφέρομαι σε κάποια κείμενα, ούτε εκεί λέω ότι αυτά τα κείμενα αποτελούν κάτι το αλάθητο και το απόλυτο και το ανδιαφυσβήτητο. Απλώς τι προσπαθώ να πω. Προσπαθώ να πω ότι όταν βάζουμε ένα σημείο αναφοράς, λέμε δηλαδή εγώ είμαι χριστιανός, όταν δηλώνω κάτι, κάθομαι και σκέφτομαι, είμαι συνεπής απέναντι στις ιδέες αυτού του συστήματος κοσμοθεωρίας με την οποία εγώ αυτό προσδιορίζομαι και ταυτίζομαι. Απλώς εμένα με ενδιαφέρει, μιλάω και την Ορθοδοξία, στο βαθμό που η σωτηρία του ανθρώπου σύμφωνα με τα διδάγματα περνάει μέσα από τον κλήρο και μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας. Πάρα πολύ σωστά το είπες. Η Ορθοδοξία. Θα μιλήσω για το περιβάλλον στο οποίο έχω ζήσει και μπορώ να μιλήσω και έχω υπάρξει κοινωνός αυτού του πράγματος. Εξού και οι ιερείς είναι οι αντιπρόσωποι των ανθρώπων στο Θεό. Αλλά σημασία έχει ότι δυστυχώς καλός ή κακός περνάει μέσα από τον κλήρο, δηλαδή όταν ο εξομολόγος θα ανοίξει τους ιερούς κανόνες και θα πει ομοφυλοφιλία παράδειγμα έχει επιτίμιο 5 χρόνια κοινωνησία. Αυτό δεν μπορεί να αλλάξει με τίποτα. Είναι θέσφατο. Εκεί έχω εγώ την μεγάλη σου ένσταση. Ναι, και δεν διαφωνώ μαζί σου. Το θέμα είναι ότι ο χριστιανισμός δεν είχε ιερείς. Ο χριστιανισμός είχε αποστόλους. Είχε ανθρώπους δηλαδή οι οποίοι ήταν απεσταλμένοι να κηρύξουν ένα πράγμα. Την Ανάσταση του Χριστού. Η οποία τι σήμαινε? Ήταν ένα μεγάλο σκάνδαλο η Ανάσταση του Χριστού. Σήμαινε ανατροπή του κατεστημένου σε όλα τα επίπεδα. Και όσοι είχαν την κοινωνική δικαιοσύνη, αν πάτε στην Καινή Διαθήκη και ανοίξετε την επιστολή του Ιακώβου, θα νομίζετε ότι διαβάζετε ριζοσπάστη. Λοιπόν, για να τα λέμε όλα, ο χριστιανισμός δεν είχε ιερείς, δεν είχε τελετουργίες. Υπήρχε η Θεία Ευχαριστία όπως ο ίδιος ο Χριστός την εγγενίασε, και από εκεί και πέρα υπήρχε μια λειτουργική ζωή σίγουρα, αλλά το κύριο έργο του χριστιανισμού ήταν η ιεραποστολή, ο ευαγγελισμός του κόσμου, η διάδοση του μηνύματος της Ανάστασης, η αγάπη στην πράξη και η προετοιμασία για τη Βασιλεία των Ουρανών, η οποία ξεκίνησε από τώρα, που είναι μια ανοιχτή διαδικασία που πορεύεται. Η θρησκειοποίηση έγινε λίγο πιο μετά και ήταν μοιραίο να γίνει. Γιατί οι χριστιανοί ήταν άνθρωποι αυτού του κόσμου, δεν ήταν κάτι το εξωγήινο, το εξωκοσμικό. Ο ιερέας κάθε θρησκείας, όπως είπε και ο Νίτσες στον Αντίχριστό του, τρέφεται από την αμαρτία. Δηλαδή είναι αυτός ο ίδιος που τρέφεται από την αμαρτία και έχει καταλάβει, έχει μολύνει όλες τις φυσικές διαδικασίες του ανθρώπου. Τη γέννησή του βλέπεις ο ιερέας μπροστά, τη βάπτιση ιερέας, το γάμο ιερέας, το θάνατο ιερέας. Παντού έχει κατησχύσει η παρουσία του ιερέα. Παντού. Ναι, γιατί έχει περισχύσει η τελετουργία έναντι της αποστολής, της ιεραποστολής του Ευαγγελισμού. Οι κληρικοί, οι ιερείς όπως λέγονται, είναι διάδοχοι των Αποστόλων. Το έργο των Αποστόλων ποιο ήτανε? Ιεραποστολή, Ευαγγελισμός, μαρτύριο, θυσία. Ήταν ποιμένες. Μπορεί κάποιοι να σοκάρουν με την έννοια την ακούνε λέει πρόβατα και βοσκός. Όχι. Ήταν ποιμένες, δηλαδή ήταν φροντιστές, ήταν πατέρες, ήταν προστάτες. Τι από όλα αυτά είναι σήμερα το ιερατείο?
Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν καλοί κληρικοί. Προσωπικά γνωρίζω πάρα πολύ καλούς κληρικούς και μοναχούς και μοναχές. Αλλά ως γενική εικόνα, εγώ περισσότερο βλέπω τελετές. Γι' αυτό και ο κόσμος, οι περισσότεροι από εμάς που δηλώνουμε χριστιανοί, σου λέει τι είναι να είμαι χριστιανός, να πηγαίνω στην εκκλησία, βέβαια, αγαπητέ Σώσια, ο δεσπότης που θα βγει από άμπονος και θα πει ομοφυλοφιλία είναι αμαρτία, είναι αυτό το δόγμα, είναι αυτό που πρέπει να υπερασπιστεί. Ναι. Δηλαδή δεν λέει κάτι άλλο από αυτό που είναι, που ανήκει. Καταλαβαίνω και συμφωνώ μαζί σου, αλλά από τη στιγμή που αποκαλούμε δεσπότη, δηλαδή αφέντη έναν άνθρωπο, αυτό είναι προβληματικό και αντιφατικό με την ίδια την ψυχή του χριστιανισμού. Και να σας πω και κάτι τελευταίο. Οι παπάδες, Γιώργο μου, είναι φαντάροι που δεν απολύονται ποτέ και με κακούς διοικητές. Η εξουσία του αρχιερέα είναι απόλυτη. Είναι απόλυτη. Ναι. Και δεν παίρνουν σύνταξη ποτέ, φεύγουν μόνο όταν θέλουν. Έχω δύο τελευταίες ερωτήσεις. Πρώτη ερώτηση, ποια είναι η γνώμη σας για τα απόκρυφα? Είναι κείμενα τα οποία δεν έχει αποδεχθεί ούτε η γνησιότητα ούτε η γνησιότητά τους. Άρα μπορεί να ισχύουν και αυτά. Σκεφτείτε ότι τον 4ο αιώνα με τη λήξη των διωγμών και την οργάνωση, ας πούμε, τη διοικητική της Χριστιανικής Εκκλησίας, μαζευτήκαν κείμενα που είχαν γραφτεί σε διάστημα 3-4 αιώνων και έπρεπε να βγάλουν άκρη τι ίσχυε και τι δεν ίσχυε. Και ποιος μου λέει εμένα ότι κάποια τα οποία είναι γνήσια απορριφθήκανε, κάποια τα οποία είναι ψευδεπίγραφα, ποιος μπορεί να το ξέρει αυτό το πράγμα? Γι' αυτό λέω ότι εγώ προσωπικά προτιμώ να ακολουθώ το πνεύμα και όχι το γράμμα. Μου είχε πει κάποτε ένας δάσκαλος, θεολόγος, ότι αν χανόταν αύριο το πρωί όλη η Αγία Γραφή και έμενε μόνο η παραβολή του Ασώτου, δεν θα είχε χαθεί τίποτα. Αυτό είναι το πνεύμα. Ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε Social. Ευχαριστούμε πολύ Social για τα φώτα σας. Να μας ξανάρθετε. Τίποτα, εγώ ευχαριστώ πολύ.